καλό θέμα, πρακτικώς καθημερινά. Ναι. Το γεγονός ότι πλέον έχει περάσει τη δεύτερη και την τρίτη σειρά όσο αφορά την επικαιρότητα, αντικατοπτρίζει το γεγονός ότι πάρα πολλά από τα θέματα τα οποία υπήρχαν λύθηκαν και είναι φυσιολογικό. Δουλέψαμε. Δουλέψαμε σκληρά και συνεχίζουμε και δουλεύουμε. Όχι ότι όλα είναι καλά, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα ακόμα. Αλλά αυτό το οποίο νομίζω ο καθένας μπορεί να διαπιστώσει εκ των πραγμάτων είναι ότι έχει γίνει μια δουλειά. Ναι, θα αποσυμφορηθούν τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, προβλέπετε? Μάλιστα. Κάτι ή οι πρόσφυγες που έχουν εγκλωβιστεί εκεί θα μείνουν, στην Χίο, στην Λέσβο για παράδειγμα? Ναι. Αυτό πλέον είναι τώρα, ενώ η προτεραιότητα μέχρι ένα μήνα-δύο ήταν η δομένη και διαφορά, αλλά τώρα η επικαιρότητα έχει μεταφερθεί όντως στα νησιά. Υπάρχει μια πολύ μικρή αύξηση η οποία δεν πρέπει να δημιουργεί, αν θέλετε, πανικό. Των υπάρχει αφήξεων. Μια αύξηση, το λέω αυτό επειδή έχουν ορισμένα μίντια, το έχουν κάνει και πρώτο θέμα κτλ. Έκρηξη κτλ. Δεν υπάρχει έκρηξη. Υπάρχουν κάποιες εποχιακές διακυμάνσεις. Και να σας πω κάτι, πάντα παρατηρούμε τις καλοκαιρινές περιόδους μια μικρή αύξηση. Αυτή η αύξηση είναι απόλυτα υπό έλεγχο. Το βασικό πρόβλημα με τα νησιά είναι ότι πρέπει να επιταχύνουμε τη διαδικασία απόδοσης διεθνούς προστασίας. Εδώ είναι ένα θέμα το οποίο, ασύλου δηλαδή, ναι, είναι ένα θέμα το οποίο εμπλέκει και, και τους εταίρους και τις άλλες χώρες. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε στείλει περίπου 10.000, έχουμε περίπου 10.000 αιτήσεις για μετεγκατάσταση, από τις οποίες έχουν υλοποιηθεί μόνο περίπου οι 2.700-3.000. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο περιθώριο. Στα νησιά, αυτό βέβαια αφορά τη μετεγκατάσταση από την εδώ χώρα. Στα νησιά πρέπει να επιταχύνουμε την διαδικασία η οποία προβλέπεται από τον νόμο, τον καινούριο, το 4375, και ταυτόχρονα πρέπει να βελτιώσουμε τις δομές που υπάρχουν. Και κυρίως αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε σε συνεργασία με ορισμένες οργανώσεις είναι να δημιουργήσουμε ειδικούς χώρους, όπως κάναμε στη Λέρο ή στη Λέσβο, για τα άτομα τα οποία είναι ευάλωτα, για παιδιά ή για άτομα τα οποία έχουν μια ευαλωτότητα. Πριν πάμε στα παιδιά και στα συνόδευτα, γιατί... Χίλια συγγνώμη, να διορθώσουμε παρακαλώ το κοντρόλ, το τίτλο μας, γιατί η διανομή γίνεται σε προϊόντα, η κατανομή μας αφορά και πώς θα γίνει η διαχείριση για την, για την διασπορά των εγκλωβισμένων στην ελληνική επικράτεια. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω ένα λεπτό, γιατί το περάσαμε λίγο, ναι, γρήγορα, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το ξαναπείτε. Άρα, όλο αυτό που υπάρχει ξαφνικά και πάλι στα μίντια, και σε σχέση με την Τουρκία, ότι η Τουρκία λέει ανοίγω τις τρόφιγγες και με αυτόν τον τρόπο πιέζει τους Ευρωπαίους εταίρους για να πάρει τη βίζα, όλα αυτά δηλαδή δεν υπάρχουν. Οι ροές αυξήθηκαν και αυτό είναι φυσιολογικό γιατί είναι καλοκαίρι. Δεν έχουμε ενδείξεις, παρά την ρητορική του Ερντογκάν, η οποία πιστεύω ότι είναι για εσωτερική κατανάλωση, παρά αυτή την επιθετική ρητορική του Ερντογκάν, δεν έχουμε αυτή τη στιγμή ενδείξεις ότι η Τουρκία έχει αλλάξει στάση. Και δεν έχουμε καμία ένδειξη αυτή τη στιγμή ότι οι διακυμάνσεις αυτές του καλοκαιριού σχετίζονται με μια αλλαγή στάσης του Ερντογκάν. Αυτό προσέξτε, κύριε Κατσίμη, δεν σημαίνει ότι εμείς δεν έχουμε στο νου μας. Ναι. Ακριβώς. Και προφανώς πρέπει να παίρνουμε τις προφυλάξεις μας και να έχουμε... Πολλές φορές λέω, όταν εγώ ανεβαίνω στη μοτοσυκλέτα μου φοράω το κράνος. Αυτό δεν σημαίνει θέλω να πέσω. Mm-hmm. Και εσείς φαντάζομαι όταν βάζετε τη ζώνη σας στο αυτοκίνητο δεν σημαίνει ότι θέλετε να τρακάρετε. Όταν οδηγάμε και πηγαίνουμε προσεκτικά δεν υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Πάνω όμως πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Και γι' αυτό το ενδεχόμενο, για όλα αυτά τα ενδεχόμενα, διότι δεν υπάρχει μόνο μία πιθανή εξέλιξη, υπάρχουν, θα έλεγα, όχι σχέδια. Γιατί όταν μιλάς για ένα σχέδιο σημαίνει ότι είναι κάτι το οποίο θέλεις να πραγματοποιήσεις. Εμείς σχέδιο Β δεν έχουμε. Ο Ερντογκάν όμως μπορεί να έχει σχέδιο Β. Και γι' αυτό το λόγο εμείς οφείλουμε να έχουμε ένα αντισχέδιο Β. Mm-hmm. Δηλαδή να είμαστε έτοιμοι να αντικρούσουμε κάθε αλλαγή συμπεριφοράς. Πολύ σύντομα, κύριε Βουδούρη. Θέμα αποσυμφόρησης της Κεντρικής Μακεδονίας που έχει ένα μεγάλο αριθμό προσφύγων και κατανομής τους σε άλλες περιφέρειες. Δεν ξέρω αν είναι η Πελοπόννησος, αν είναι η Κρήτη αυτή που πήγε ο κύριος Μουζάλας πρόσφατα. Έχετε στο προγραμματισμό σας? Ναι, βέβαια.
Θεωρούμε ότι να υπάρχει μια ισορροπημένη κατανομή είναι κάτι το οποίο είναι καταρχήν δίκαιο, είναι δίκαιο, και δεύτερον πρέπει να πω ότι είναι και ωφέλιμο. Είναι ωφέλιμο ακόμα και στις τοπικές κοινωνίες. Αυτό πρέπει να το πούμε. Προφανώς όταν υπάρχει μεγάλη συγκέντρωση προσφύγων, αυτό μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Οι πρόσφυγες όμως έχουν και θετικές επιπτώσεις στην τοπική κοινωνία. Ένα απλό παράδειγμα. Μιλάγαμε πριν για το θέμα της σίτησης. Πολύ σύντομα περνάμε από το σύστημα του catering στο σύστημα των κοινοτικών κουζινών και αυτό που λέγουμε πιστωτική κάρτα. Δηλαδή δίνουμε μέσω μιας ηλεκτρονικής κάρτας λεφτά στους πρόσφυγες για να μπορούν να αγοράσουν απευθείας στην τοπική αγορά τα προϊόντα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι μια τρομερή ενίσχυση της τοπικής κοινωνίας. Κύριε Φουντούρη, για το τέλος... Μη βλέπουμε μόνο με αρνητικό μάτι τους πρόσφυγες, μπορεί να έχουμε και ωφέλιμα. Και αυτά τα χρήματα εξάλλου είναι χρήματα τα οποία έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Άρα είναι εντελώς θετική η επίπτωση. Τελείωσε ο χρόνος και είμαστε υποχρεωμένοι να σας κάνουμε μια ερώτηση, γιατί γράφτηκε και στα μέσα χτες στην εφημερίδα των συντακτών, για τη σχέση σας με τον κύριο Μουζάλα. Ναι, το διάβασα και εγώ. Θέλω να σας πω το εξής, ότι δεν υπάρχει, είναι εντελώς αδιανόητο να υπάρχει αντιπαράθεση μεταξύ του αναπληρωτή υπουργού και του Γενικού Γραμματέα. Μπορεί ενδεχομένως να υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις για επιμέρους θέματα, πρόσκαιρα κτλ. Αυτό το οποίο θέλω να σας διαβεβαιώσω είναι ότι υπάρχει απόλυτη ταύτιση όσο αφορά τους πολιτικούς στόχους για το προσφυγικό, και να προσθέσω μάλιστα ότι αυτό είναι και το σταθερό μήνυμα, το σταθερό μήνυμα του Μαξίμου, δουλειά και ο καθένας θα κριθεί με το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Μουζάλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν στην παρέα μας. Κύριε Μπουδούρη, και οι δύο γιατροί. Δεν πειράζει. Είναι από τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Κύριε Μουζάλα, από τους γιατρούς. Δείχνει ακριβώς ότι έχετε εμπεδώσει το γεγονός ότι υπάρχει ταύτιση ως αφορά στους πολιτικούς στόχους. Λέτε να ήταν ένα τεστ αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν στην παρέα μας όλη αυτή την ώρα. Με την ευχή.